μάμα, σειράχουν τώρα οι βαλίτσες. Τι συνέβη? Έχει δίκιο, τον είδα κι εγώ. Έχει δίκιο, τον είδα κι εγώ. Ποιον είδατε, παιδιά? Ένας μικρός τρομακτικός ανθρωπάκος με απέσια μάτια. Ναι, πρέπει να είναι ο τύπος που είδε ο Σκούμπι στην αποβάθρα. Μα εδώ γύρω δεν υπάρχει τίποτα παράξενο, Σάγκη. Εκτός από αυτόν τον τύπο. Για να δούμε τώρα τι έχουμε εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι οι καμπίνες σας, οι τσάντες σας πρέπει να είναι ήδη μέσα. Και τι θα γίνει με αυτόν τον τύπο? Όχι, δεν έχουμε χρόνο γι' αυτόν. Δεν έχουμε χρόνο για αυτόν. Ελπίζω να μην έχουμε εκπλήξεις. Κι εγώ ελπίζω.